Γεια σας. Καλημέρα. Αρχικά θέλω να μου πείτε πόσο χρονών είσαστε και πώς λέγεστε. Είμαι 90 ετών και λέγομαι Τάκης Κουτλής. Και θέλω να μου πείτε πόσο χρονών ήσασταν στη διάρκεια της κατοχής και του πολέμου. Μα είμαι γύρω στα 13 ετών και λίγους μήνες παραπάνω, δεν ξέρω, περίπου τόσο είμαι. Ωραία. Θέλω να μου πείτε ό,τι θυμόστε από την κατοχή, από την περίοδο της κατοχής, πώς ήταν η καθημερινότητά σας εκείνη την περίοδο, ό,τι θυμόσαστε. Ναι, σας πω. Καταρχήν να σας πω πώς ξεκίνησε ο πόλεμος. Η Γερμανία είχαν φιλία με τους Ιταλούς. Λοιπόν, στην Ιταλία ήταν ο Μουσολίνι τότε δικτάκτορας και ο Χίτλερ ήταν στη Γερμανία αρχηγός κράτους. Είχαν φιλία και όθησε τους Ιταλούς να καταλάβουν την Ελλάδα με σκοπό να διευκολύνει τους Γερμανούς να προχωρήσουν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ειδοποιήθηκε ο Μεταξάς ότι οι Ιταλοί θέλουν να γίνει πόλεμος κατά της Ελλάδας και τον πρόξενό τους. Ο Μεταξάς είπε όχι, δεν δέχομαι να περάσετε μέσα και έτσι άρχισε ο πόλεμος. Το 40, τον Οκτώβριο του 1940. Εξού και 28 Οκτωβρίου που λένε 1940. Πολεμώντας πήραν δεν ξέρω πόσες ηλικίες τότε, κάλυψε το κράτος καμιά 20 ηλικίες, διότι έπρεπε να έχει πολύ στρατό. Και άρχισε ο πόλεμος, κατόρθωσαν να εξωθήσουν τους Ιταλούς και να τους στείλουν να τους φτάσουν μέχρι την Αλβανία μέσα, μέχρι την Αυλώνα περίπου. Λοιπόν, αυτό έγινε με τους Ιταλούς. Ο Γερμανός, ο Χίτλερ, αφού είδε ότι οι Ιταλοί δεν μπόρεσαν να μπουν στην Ελλάδα, νευριάστηκε και τον επίπληξε τον Ιταλό, γιατί είχε δύναμο ο Ιταλός τότε. Και θεώρησε καλό ύστερα να εισβάλλει ο Γερμανός, ο Χίτλερ, οι Γερμανοί στην Ελλάδα, όπου και το κατόρθωσε, διότι είχε πολύ μεγάλη δύναμη συγκρίσεων με την Ελλάδα δηλαδή. Και μέσα σε 15 μέρες, παρόλο που αντιστάθησαν οι Έλληνες, κατόρθωσε να εισέλθει. Από τη Μακεδονία, που και από τη Θεσσαλονίκη ήρθε, ο στρατός μπήκε μέσα στην Ελλάδα τον Απρίλιο του 1941. Οπότε είχαν από τότε και ύστερα κατοχή. Έφυγε η κυβέρνηση από εδώ, κατεστάθη στην Αίγυπτο και ο βασιλεύς Γεώργιος και ήταν μια προσωρινή κυβέρνηση εκεί, η οποία ήταν έτσι τυπικός, μπορώ να σου πω, γιατί δεν ήταν εδώ στην Ελλάδα. Κατέλαβαν όλη την Ελλάδα, παντού ήταν Γερμανοί, περισσότερο βέβαια ήταν σε κομβικά σημεία, ενώ στη Λάρισα, στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, σε μεγάλες πόλεις. Και όταν ήταν για ξεκούραση από το μέτωπο, γιατί άρχισαν να καταλαμβάνουν κράτη και ήταν τόσο δυναμικοί οι Γερμανοί που μέσα σε 2 μέρες έμπαιναν σε ένα κράτος. Κατέλαβαν τη Βουλγαρία, τη Ρουμανία, τη Ιουγκοσλαβία, τα πέρασαν όλα, Γαλλία κλπ. Και ήταν εδώ στρατοπεδωμένοι και ερχόταν μόνο όταν ήταν για ξεκούραση, ερχόταν στα χωριά ύστερα, μια μέρα και ολόκληρα σε ένα χωριό για να ξεκουραστούν να ξαναπάνε στον πόλεμο πάλι. Οπότε οι Έλληνες ήταν φτωχοί, δεν είχαν να φάνε, δεν υπήρχε ζάχαρη, δεν υπήρχε αλάτι, δεν υπήρχε ψωμί, ιδίως οι μεγάλες πόλεις. Καλά τα χωριά, εμείς τότε είχαμε σιτάρια και μπορούσαμε να πάμε στο μήλο να λέσουμε, να φτιάξουμε το αλεύ, να έχουμε το ψωμί δηλαδή, να μάσουμε ένα χόρτο κλπ. Έρωτα στην Αθήνα τώρα και λιμοκτονούσε η Αθήνα, οι μεγάλες πόλεις λιμοκτονούσαν, πράγμα που πέθανε ο κόσμος από την πείνα. Ναι, και μας έχουν πει και σε άλλες συνεντεύξεις ότι πολλές φορές ερχόταν άτομα από την Αθήνα στα χωριά και αντάλλασαν... Ναι, αυτό θα σας το έλεγα και εγώ αυτό. Ερχόταν από την Αθήνα, δεν είχαν τι να φάνε και είχε άλλους ένα γραμμόφωνο, ας πούμε.
Ξέρω εγώ μια οικογένεια γνωστή μου η οποία πήρε ένα γραμμόφωνο καινούριο σε μια οικογένεια που ένας κύριος που ήρθε από την Αθήνα και τον έδωσε μισό τσουβάλι σιτάρι. Μισό τσουβάλι σιτάρι, είναι ξέρω τι 40 κιλά, θα γίνει 50 κιλά, 60 κιλά ψωμί με το αλεύ, με το νερό κλπ. Λοιπόν, έπιπλα από τη Λάρισα στα χωριά, από την Αθήνα στα κοντινά χωριά, άδειασαν τα σπίτια, δεν είχαν τι να φάνε άνθρωποι. Και πολλοί πέθαναν στον δρόμο. Αυτή ήταν η κατάσταση τότε του χωριού και γενικά της Ελλάδος. Οι Γερμανοί έκαναν κάποιες καταστροφές στα χωριά και στην επαρχία. Ναι, η Γερμανία έκανε το εξής. Όταν δεχόταν η πίθης από τους αντάρτες, τότε που ήταν οι αντάρτες, αν σκότωναν οι αντάρτες ένα Γερμανό σε ένα χωριό, πήραν οι Γερμανοί και σκότωναν 50. Για αντίπεινα. Αυτό έγινε σε γνωστά χωριά, όπως το Δωμένικο Ελασσόνος, όπως το Βίστομο της Λιβαδιάς, και αλλού δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα, σε πολλά μέρη. Στα Καλάβρητα, στην Πελοπόννησο κλπ. Γιατί εγώ ξέρω συγκεκριμένα σε ένα χωριό εκεί κοντά στη Λάρισα, πήγαιναν κάθε μέρα 2 Γερμανοί με ένα αμφίβιο όχημα, το οποίο ήταν ένα τζιπ και είχε βάρκα από κάτω. Κατέβαζε έναν έλικα, ο οποίος περιστρέφωτο και ουθούσε το αυτοκίνητο. Μπορούσε να μπει ένα αυτοκίνητο, κούρσα μέσα στο νερό. Πήγαινα σε ένα ποτάμι, στον Ποινιό συγκεκριμένα, κάθε απόγευμα και έκανα μπάνιο. Εκεί 1, 2, 3 φορές λοιπόν τους παρακολουθούσαν οι αντάρτες, πιάσαν μέσα στα καλάμια, καθίσαν μέσα στα καλάμια και όταν ήρθαν να κάνουν μπάνιο τους σκοτώσαν. Τους περίμενε η μοιραρχία στο χωριό, αυτοί απουσίαζαν και έμαθαν ύστερα, τους βρήκαν κλπ. Και πήγαν και έπιασαν όλο το χωριό αυτό πέρα, όσους βρήκαν βέβαια, και σκοτώσαν πάρα πολλούς. Αυτά ήταν τα αντίπεινα και άλλους και άλλες. Θυμάστε μήπως πώς λεγόταν το χωριό? Αυτό το χωριό λεγόταν Μουσαλάρ τότε, τώρα Ροδιά. Είναι έξω από τον Αμπελώνα, έξω από τη Λάρισα, καμιά 20 χιλιόμετρα. Δηλαδή τέτοια γεγονότα έγιναν πάρα πολλά. Τα μεγαλύτερα, αυτά που θυμάμαι εγώ, ήταν στο Δωμένικο Ελασσόνος, εξού και ένας σταυρός μεγάλος που είναι εκεί πέρα στον δρόμο που πάμε πριν φτάσουμε στην Ελασσόνα αριστερά, μετά τον Πύρδαμο, μετά το Δαμάσι Ελασσόνος, και πολλοί σκοτωθήκαν στα Καλάβρητα, πολλοί σκοτωθήκαν στο Βίστομο και αλλού και σε πολλά άλλα μέρη, τα οποία δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα ή δεν τα ήξερα. Αυτή ήταν η κατάσταση τότε. Εδώ στο συγκεκριμένο χωριό και στην περιοχή, οι Γερμανοί σας έκαναν κάποιο κακό ή δεν ερχόταν και πολύ σε αυτές τις περιοχές? Εδώ δεν δημιουργηθήκαν ζημιές εδώ σε αυτό το χωριό εδώ γύρω. Ήταν λίγοι Γερμανοί εδώ στο σταθμό, στο σιδηροδρομικό σταθμό Ορφανών, σωματούσαν τα τρένα, αλλά δεν έγινε κάτι το συγκεκριμένο. Δεν έγινε. Και εκτός αυτού είχαμε έναν εδώ πολίτη, ο οποίος ήταν με τον πρώτο, απεκλείσει στρατεύματα τότε με τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο στη Γερμανία. Ήταν Έλληνες στρατιώτες στη Γερμανία. Απεκλείσαν τα στρατεύματα και αυτός έμαθε, κάτσαν 2 χρόνια, έμαθε τα γερμανικά και μετά που έφυγε από εκεί, ήρθε στο χωριό του εδώ, παντρεύτηκε, δημιούργησε οικογένεια και βοήθησε πάρα πολύ την περιοχή, διότι ήξερε τα γερμανικά. Σαν μεσάζοντας μεταξύ των Ελλήνων και των Γερμανών, τι εννοείται βοήθησε? Βοήθησε γιατί γινόταν, τι μπορούσε να γίνει τότε. Ζητούσαν τρόφιμα οι Γερμανοί, ζητούσαν ξέρω τι τσίπουρα ή πήγαιναν αντάρτες κρυφά και έγιναν 10 σφαίρες στους Γερμανούς που ήταν στο σταθμό.
Αυτά τους πήραζε τους Γερμανούς. Και είχαν σκοπό να έρθουν να κάψουν και τα χωριά στην ανάγκη, να σκοτώσουν κιόλας. Αλλά τότε εδώ βοήθησε αυτός ο Ζησούλης που ήταν από εδώ και ήξερε τα γερμανικά, βοήθησε πάρα πολύ, ας πούμε. Και δεν έγιναν τέτοιοι, δεν είχαμε τέτοια γεγονότα εδώ. Αλλού βέβαια πιο πέρα από εδώ έγιναν παντού. Δεν υπάρχει περιοχή δηλαδή που οι Γερμανοί να μην είχαν σκοτώσει, όχι όλη την Ελλάδα βέβαια, αλλά έγιναν πολλά τέτοια. Απλά σε αυτή την περιοχή εδώ πέρα όχι τόσο. Ήταν ήσυχη περιοχή, γιατί δεν είχαμε Γερμανούς. Ήταν λίγοι Γερμανοί οι οποίοι ήταν στο άλλο το χωριό, σταματούσαν τα τρένα, ήταν σταθμός ορφανών. Εκεί ήταν για να φυλάγουν ένα επιφύλ που ήταν εκεί, ήταν καμιά 15 Γερμανοί. Αντάρτης εδώ κοντά δεν ήταν τότε, ήταν στα βουνά. Δεν μπορούσαν να φύγουν από εκεί πέρα να έρθουν για 10 Γερμανοί εδώ. Και αυτά που έκαναν οι άλλοι τα έκαναν το εφηβρικό Ελλάς, το Ελλάς που ήταν μέσα σε κάθε χωριό. Η οργάνωση, το ΕΑΜ, ήταν το ΕΑΜ, Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, το πρώτο αντάρτικο. Υπήρχαν και τοπικοί, στους οποίους δεν τους ήξεραν όλοι. Αυτοί πήγαιναν να κάνουν καμιά ζημιά, αλλά δεν ήταν εις θέση, δεν μπορούσαν να την κάνουν. Αυτή είναι η κατάσταση για τότε τουλάχιστον. Ούτε κάποια πείνα νιώσατε εδώ πέρα, γιατί στα χωριά Εδώ, όπως κοίταξε να δεις, Ηλίθιος... εδώ είπα, δεν είχαν ζάχαρ και αλάτι και λάδι, αλλά λεγόταν Μαυραγουρίτης τότε, έτσι λεγόταν, όσοι έρχονταν έπαιρναν, ήταν στο Βόλο, είχαν λάδια ο Βόλος η περιοχή, έπαιρναν 2 τηνικέδες λάδι, με το τρένο ερχόταν εδώ και από εδώ έπαιρναν ψωμί. Ναι, ανταλλαγές βέβαια, είδος μη είδος. Δηλαδή ό,τι ελλείψεις είχατε με τις ανταλλαγές με τους σιτάρ τα βουλεύαμε, δίναμε σιτάρ, κρυθάρ, καλαμπόκι, εγχώρια προϊόντα. Έτρωγε και καλαμπόκι ο κόσμος τότε. Έτρωγε και κρυθάρ, ό,τι έβρισκε. Αυτό γινόταν. Με τους Μαυραγουρίτες που λέγεται. Πήγαινα μέχρι Αθήνα. Εδώ ο πεθερός μου μάζευε γευτοφάσολα, φασόλια, γύφτικα που λένε, αν τα ξέρετε. Λοιπόν, μάζευε ξέρω και 5-6 τσοβάλια, σάκους, καμιά 200 κιλά, 300 και τα πήγαινε στην Αθήνα. Τα πήγαινε στην Αθήνα και γινόταν ανάρποχτα. Ποιος ήθελε να τα πάρει και κάτι έπαιρνε από εκεί. Τώρα δεν θυμάμαι εγώ αυτά τα πράγματα, τι έπαιρνε, πάντως κάτι έφερε προς εδώ. Πήγαινε με το τρένο στην Αθήνα. Ωραία, αυτές ήταν οι ερωτήσεις. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Ό,τι θυμήθηκα, ναι. Ωραία, δεν υπερέβαλα τίποτα. Να είστε καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Και εμείς.